Λοιπόν, έχουμε την εξαιρετική τιμή και χαρά να έχουμε στον αέρα, είναι ο κύριος Αχιλλέας Τσαπραήλης, είναι πρόεδρος βραχικέρατης φυλής ζώων, βοηδών, και δεν ξέρω αν μας ακούτε, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε. Το θέμα... Μας ακούτε? Καλησπέρα. Σας ακούω, ναι, σας ακούω. Λίγο να κεντραριστείτε καλύτερα, δεν ξέρω αν μας βλέπετε. Λίγο σας στέλνω λίγο πιο αριστερά στο... Αλλιώς, ωραία. Ναι, ωραία. Μια χαρά είσαστε εκεί. Γίνεται η σύνδεσή μας. Καταρχήν δεν ξέρω πού ζείτε. Για πέστε μας παρακαλώ πολύ. Σε ποια περιοχή της Ελλάδος είσαστε? Εγώ δραστηριοποιούμαι και ζω στην ορεινή Καρδίτσα, στην Αργιθέα. Είναι το ορεινό κομμάτι της Καρδίτσας, σε υψόμετρο πάνω από 1000 μέτρα. Αυτή τη στιγμή είμαι στο Στάβλο. Εδώ προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα. Έχουμε επενδύσει, ξεκινήσαμε με κάποιες προοπτικές, με κάποια όνειρα, να κάνουμε κάποια δουλειά και έχουμε απέναντί μας ένα περίεργο, εξαιρετικά παροιμιωδώς ανίκανο και ανελαίητα αδιάφορο κράτος. Εμείς είμαστε περίπου 1.100 άνθρωποι οι οποίοι εκτρέφουμε ντόπιες αυτόχθονες ελληνικές φυλές. Φυλές προσαρμοσμένες στο φυσικό περιβάλλον, με χαμηλές εισρωές, που θα μπορούσε να είναι η λύση στη κτηνοτροφία αυτής της χώρας. Επειδή οι αποδόσεις είναι εξαιρετικά μειωμένες, υπάρχει ένα πρόγραμμα ευρωπαϊκό βάσει το οποίο παίρνουμε κάποια αποζημίωση για την απώλεια εισοδήματος λόγω μειωμένης παραγωγής. Δηλαδή, για να καταλάβετε, εμείς σε 24 μήνες έχουμε ένα μοσχάρι 120 κιλά, όταν οι βελτιωμένες ξένες φυλές στις 12 μήνες έχουν 280 κιλά. Αυτή την απώλεια εισοδήματος, και επειδή η βιοποικιλότητα είναι σημαντικό πράγμα, αποζημιώνεται. Κάνουμε μια συμφωνία με το ελληνικό κράτος και με πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία εμείς τηρούμε, και αν δεν τηρήσουμε έχουμε φοβερές επιπτώσεις. Και το ελληνικό κράτος, αυτό το αστείο μόρφωμα πλέον, γιατί δεν μπορεί να το πεις κράτος σοβαρό αυτό, δεν τηρεί τις συμβατικές του υποχρεώσεις. Εμείς έπρεπε να πληρωθούμε για το 2024 προκαταβολή τέλος Νοεμβρίου του 2024 και η εξόφληση αυτής της χρονιάς να γίνει 30 Ιουνίου. Δεν έχει γίνει τίποτα από τα δύο. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι τόσο ελεηνοί και τρισάθλιοι αυτοί οι περίεργοι τύποι που πουλάνε εξουσία, που δεν μας λέει κανένας αν και πότε θα πληρωθούμε ή γιατί καθυστερεί ή ποιο είναι το ζήτημα. Προφανώς και εμείς βλέπουμε τι γίνεται στον ΟΠΕΚΕΠ, ξέρουμε τι έχει γίνει, στρώμε αυτά τα τραγελαφικά πράγματα με τους φραπέδες, τους καπουτσίνους, δεν ξέρω εγώ ποιους άλλους, και τους μπογιατζίδες που βάφουν περιοχές μπλε και πράσινες, κόκκινες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει κράτος, λειτουργεί το κράτος. Εγώ σήμερα πρέπει να πληρώσω τον ΕΦΚΑ. Έτσι. Αν δεν το πληρώσω, αύριο θα έχω πρόβλημα. Το κράτος που δεν πληρώνει εδώ και 8 μήνες, γιατί δεν έχει πρόβλημα. Και όχι μόνο αυτό, συγγνώμη Πλάτωνα. Ναι. Το ελληνικό κράτος είναι εκτός νόμου. Εμείς πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε? Να σας κάνω μια ερώτηση. Και αυτό μέσα κονδυλίων του το ΟΠΕΚΕΠ είναι ο ενδιάμεσος που σας πληρώνει και σε αυτά τα κονδύλια? Ή είναι ανεξάρτητο? Όλα μέσα του ΟΠΕΚΕΠ. Μάλιστα. Ναι. Βασίλη. Και αυτό που είπατε για τον ΕΦΚΑ, που λέτε ότι μπορεί να δυσκολευτεί να πληρώσετε για τον ΕΦΚΑ, και γνωρίζουμε πλέον ότι έχει ένα εξάμηνο περίπου η κυβέρνηση έχει ψηφίσει ένα νόμο κατά τον οποίο δίνει τη δυνατότητα στα φαντ να είναι οι πρακτικές εταιρείες, διαχειριστές για τα χρέη του ΕΦΚΑ των αγροτών. Νομίζω ότι όλα φαίνεται να είναι μια καλωστημένη περίπτωση στην οποία όλο και περισσότερο φεύγει το χρήμα και τα κίνητα και τα ζώα και ο μόχθος από τον Έλληνα πολίτη, από τον Έλληνα αγρότη, από τον Έλληνα κτηνοτρόφο και πηγαίνουν προς συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν leader τα οποία κανονικά θα πιστεύω, με βάση αυτά τα οποία έχω ακούσει για τη φυλή την οποία κάνετε αναπαραγωγή, ότι υπάρχουν και συγκεκριμένα leaders τα οποία θα έπρεπε να ΕΣΠΑ δηλαδή, τα οποία θα έπρεπε να χρηματοδοτηθείτε για τέτοιες διαδικασίες. Καλά, εγώ Βασίλη, αυτό που δεν καταλαβαίνω, η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει τα χρήματα. Αυτοί τι το παίζουν εδώ, δεν είναι διαχειριστές, είναι? Τι κάνουν? Κάνουν τον υπολογιστή που δίνουν τη διανομή του χρήματος που έρχεται από άλλα ταμεία και δεν τα δίνουν στην ώρα τους. Είναι ντροπή αυτό το πράγμα πλέον. Δηλαδή, άμα σας μπλοκάρουν ένα τραπεζικό λογαριασμό, εσείς αύριο πώς θα πληρώσετε, πώς θα αγοράσετε τροφές, πώς θα δραστηριοποιηθείτε?
Δεν ξέρω αν με ακούτε, γιατί έχει μια καθυστέρηση. Σας ακούμε, παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτον, προφανώς πολλοί από εμάς είμαστε στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Χρωστάμε ζωοτροφές, χρωστάμε εφόδια, χρωστάμε διάφορα. Πέρα από αυτό που είπε ο κύριος πριν, ότι υπάρχουν ένα σωρό χρηματοδοτικά εργαλεία. Υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν ιδέες, υπάρχουν σκέψεις, υπάρχουν οράματα, υπάρχουν όλα. Υπάρχει όμως ένα ελληνικό κράτος που έχει αποδείξει πλέον ότι είναι ανίκανο και ανάλγητο. Δηλαδή, ποιος θα μπει στη λογική σήμερα να μπει σε ένα πρόγραμμα, να κάνει μια επένδυση με αυτή την κυβέρνηση, με αυτή τη γελία κυβέρνηση, που δεν είναι κυβέρνηση, είναι καθεστώς. Έτσι, ποιος θα το κάνει αυτό? Δηλαδή, τώρα έχουμε 8 μήνες απλήρωτοι και λέμε, ρε παιδιά, γιατί δεν μας πληρώνετε ή πότε θα μας πληρώσετε? Και δεν απαντάει κανένας. Έχουμε στείλει και γραπτό έτοιμο. Αυτό που εξετάζουμε τώρα είναι, επειδή από όσο είδαμε και η προσφυγή στη δικαιοσύνη, δεν κερδίζει κανένας τίποτα. Δηλαδή και η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία έστειλε κάποιες δικογραφίες και η πλειοψηφία της έστειλε στον κάλαθο των αχρήστων. Έτσι, δεν ίδρωσε κανένας σταθμού. Αυτό που εμείς εξετάζουμε τώρα με νομικούς είναι να στραφούμε νομικά εναντίον συγκεκριμένων προσώπων. Δηλαδή, ποιος υπογράφει. Ναι, ποιος υπογράφει, έχετε δίκιο. Ποιος πρόεδρος. Ποιος έπρεπε να κάνει τη δουλειά και δεν την έκανε, θα στραφούμε εναντίον αυτού. Και για παράβαση καθήκοντος. Και αν γίνει κανένα λάθος και καταδικαστεί κανένας από αυτούς, τότε θα δικαιωθούμε κι εμείς. Γιατί οι αγωγές θα είναι χιλιάδες, 1120. Εν τω μεταξύ, αν εσείς αργήσετε να πληρώσετε τον ΕΦΚΑ, αν αργήσετε να πληρώσετε την εφορία, ξέρετε ότι τοκίζετε. Υπάρχει τόκος. Εάν έχεις ρύθμιση στο ΚΕΑΟ και αργήσεις μία μέρα ή 15%. 15% πρόσθεση. Το Έτσι ακριβώς. Το κράτος που σας χρωστάει εσάς τους 8 μήνες όμως, χρήματα τα οποία δικαιούστε, δεν θα πάρετε τόκο. Και δεν είναι δικά του, είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα τρελαθούμε, δεν είναι δικά τους χρήματα. Δεν τα δημιουργήσαν αυτά τα χρήματα αυτά. Ακριβώς. Και είναι για συγκεκριμένο λόγο. Αλλά δεν ξέρω. Έχουμε απειδήσει πλέον. Αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι σε 2-3 χρόνια το πολύ, τουλάχιστον κρέας ελληνικό και γάλα δεν θα υπάρχει στην ελληνική αγορά. Ό,τι καταναλώνεται θα είναι εισαγόμενο. Τώρα θα είναι καλό, θα είναι κακό, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Συγγνώμη, ο κύριος Τσιάρας είναι από την περιοχή σας. Είναι υπουργός. Βεβαίως. Ναι, πατριώτης σας κιόλας. Τυχαίνει να είναι από την Καρδίτσα. Παρημειώδης αδιαφορία. Μάλιστα. Και ο κύριος Τσιάρας και ο κύριος Κέλλας μαζευτήκαν οι γιατροί και διαφορούν παντελώς. Δεν ξέρω. Οπότε εγώ μπορώ να φανταστώ ότι είναι σχέδιο να μην παράξει αυτή η χώρα κρέας, να μην παράξει... Κατ' εμέ σίγουρα. Είναι σχέδιο αυτό. Γιατί... Όταν 1,5 ευρώ... Περισσότερο το πιστεύουμε. Άλλωστε, ο υπουργός, αυτός ο τύπος που δεν δούλεψε ποτέ, που είναι αντιπρόεδρος τώρα της κυβερνήσεως, ο Χατζηδάκης, είπε ευθέως ότι οι πολύ μικρές επιχειρήσεις κάνουν ζημιά και στην εθνική οικονομία και στον εαυτό τους. Θέλει να φύγουμε, θέλει να μείνουν μόνο οι μεγάλες εταιρείες. Εντάξει. Να δούμε τι θα γίνουν μετά όλοι εμείς που θα μείνουμε άνεργοι, οι λιγοστοί υπάλληλοι που έχει ο καθένας από εμάς, να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Αλλά προφανώς νομίζω ότι πλέον ειδικά αυτή η κυβέρνηση, και δεν είναι ιδεολογικό, είναι θέμα σύνθεσης, είναι θέμα, γιατί για μένα αυτό δεν είναι η κυβέρνηση με όλα αυτά που βλέπουμε, είναι ένα καθεστώς που λειτουργεί με συνθήκες οργάνωσης, καμόρα. Αρπάζουν όλοι. Δεν γίνεται να λειτουργείς απέναντι στην ελληνική παραγωγή, στον Έλληνα πολίτη, στο ελληνικό κράτος. Δεν γίνεται. Βασίλη, και να κλείσουμε παρακαλώ, πάμε στο διάλειμμα μας. Ναι. Έχει απόλυτο δίκιο ο κύριος Αχιλλέας. Η αλήθεια είναι ότι το κράτος μας λειτουργεί ληστρικά απέναντι στον μικρομεσαίο και λειτουργεί χαριστικά απέναντι στο κεφάλαιο των ολιγαρχών που είναι τμήμα σάρκα εξαρκών τους. Γιατί ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι πολλοί συγκεκριμένες επιχειρήσεις παίρνουν όλες τις επιδοτήσεις. Συγκεκριμένες επιχειρήσεις είναι αυτές οι οποίες γυρίζουν όλα τα χρήματα για να παίρνουν όλα τα έργα. Οπότε δεν είναι μόνο ο τομέας στον οποίο αναφερόμαστε. Για το τομέα όμως στον οποίο αναφερόμαστε, πρέπει να πούμε ότι αυτή τη στιγμή 1,5 ευρώ κόστιζε το εμβόλιο για την Πανόλη, ναι, η οποία εμφανίστηκε και τα πρόβατα πριν 6, 7, 8 μήνες και δεν μπαίναν στη διαδικασία να πάρουν το εμβόλιο, αλλά αυτό που κάνανε ήταν να πριμοδοτούν και να οθούν τον Έλληνα κτηνοτρόφο να σφάξει
τα ζώα του, έτσι ώστε να ερημώσει αυτός ο τόπος. Υπάρχει ένα σχέδιο το οποίο ουσιαστικά μας επιδοτούσαν για να βγάλουμε τις ελιές, μας επιδοτούσαν για να βγάλουμε τα αμπέλια, μας επιδοτούν πλέον για να μην υπάρχει ελληνικό γάλα και να το παίρνουμε σε εισαγωγή σκόνη. Ελάτε πες μου ότι αυτό το πράγμα δεν είναι σχέδιο. Φαίνεται να έχουν κηρύξει πόλεμο. Δεν είναι απλά ότι αδιαφορούν, δεν είναι αδιαφορία. Είναι ότι έχουν κηρύξει πόλεμο στο μικρομεσαίο Έλληνα γεωργό και κτηνοτρόφο. Δεν θέλουν η Ελλάδα να επαράγει τίποτα. Τι θέλουνε? Θέλουν να είμαστε εξαρτώμενοι και ανα πάσα στιγμή που θα πηγαίνει να γίνει μια εξέγερση κατά της κατάστασης της πολιτικής στην οποία βιώμε, να υπάρχει πάντοτε ο κίνδυνος της επισιτιστικής κρίσης, γιατί πολύ απλά θα λένε πώς μας λέγανε θα κλείσουν τα ATM, δεν θα έχουμε λεφτά, δεν θα έχουμε τράπεζες. Τώρα θα μας λένε θα κλείσουν τα σύνορα, δεν θα υπάρχει φαγητό, δεν υπάρχει επισιτιστική επάρκεια, οπότε μείνετε εκεί πέρα, μην μιλάτε καθόλου. Και αν θέλουμε να κάνουμε διαμελισμό του Αιγαίου να τον κάνουμε, αν θέλουμε να δώσουμε τη Μακεδονία να τη δώσουμε, αν θέλουν οι Αλβανοί να βάζουν να φτάσουμε μέχρι τις Πρέβεζα. Ότι σε επίσημους χάρτες ότι είναι μέχρι την Πρέβεζα, να μην αντιδράει κανένας, γιατί κάθε φορά που θα λέμε ότι αντιδράμε θα λένε παιδιά δεν υπάρχει επισιτιστική επάρκεια, μην μιλάτε καθόλου. Αυτό είναι το σχέδιο. Το τραγικό είναι, και να σας δώσω το λόγο αγαπητέ κύριε Αχιλλέα, ότι εδώ κρατάτε μία από τις τρεις φυλές, τις αυτόχθονες, τις ελληνικές, και αυτές πρέπει να τις σβήσουμε από το χάρτη. Αδιαφορούν όλοι, δεν ενδιαφέρεται κανένας. Εγώ σας λέω, δεν είναι συναισθηματικό το ζήτημα ότι είναι ελληνικές φυλές και πρέπει να μείνουν. Το ζήτημα είναι καθαρά οικονομοτεχνικό. Είναι φυλές προσαρμοσμένες σε αυτό το περιβάλλον, οι οποίες μπορούν με λίγα έξοδα να παράξουν ποιοτικά προϊόντα. Δεν μπήκαμε ποτέ σε αυτή τη λογική. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή καταστρέφεται η κτηνοτροφία για διαφόρους λόγους. Και το κράτος συνηγορεί κάθε φορά. Αυτό που αναφέρθηκε πριν με τις ασθένειες, με την πανόλη των μερικαστικών, με την ευλογιά τώρα, με τον καταρροϊκό ο οποίος σαρώνει σε όλη την Ελλάδα. Και που γίνεται όλη αυτή η συζήτηση άνευ ουσίας για τα εμβόλια ή μη. Λες και δεν μπορούμε να ζητήσουμε εξαίρεση από την Ευρώπη να κάνουμε εμβόλια. Έρχεται ο κάθε άσχετος εδώ σε αυτή τη χώρα που πήρε έναν υπουργικό θόκο, επειδή ήταν καλό κομματόσκυλο, και σου λέει θεωρίες που δεν παίζουν πουθενά. Δεν θα μπορούμε να κάνουμε εξαγωγές, λέμε να κάνουμε εμβόλιο. Με συγχωρείς, η Ρουμανία ζήτησε εξαίρεση και πήρε και τις τελευταίες δόσεις του εμβολίου για την ευλογιά. Σας είπα, το πρόβλημα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που διοικούν αυτή τη χώρα σήμερα, και δυστυχώς δεν συμβαίνει μόνο σε εμάς, αλλά σε εμάς είναι πολύ πιο έντονο, είναι εντολοδόχοι κάποιων συμφερόντων και τίποτα περισσότερο. Δεν τους ενδιαφέρει. Τώρα κάποιες εταιρείες, κάποιοι σπόνσορες από την Ευρώπη έχουν και κρέας και γάλα και τυριά και από όλα θα μας στείλουν. Μάλιστα. Αρκεί να πληρώνουμε. Έτσι κι αλλιώς, θέλω να ξέρετε ότι όταν σε ετήσια βάση η βασική ενίσχυση ήταν στο 1,7 δις, τώρα έχει πέσει πολύ λιγότερο, την ίδια εποχή οι εισαγωγές, τα λεφτά που δίναμε για εισαγωγές προϊόντων ζωικής προέλευσης ήταν 2,5 δις. Δηλαδή τους κοροϊδεύουμε πάλι. Έτσι κι αλλιώς. Δεν υπήρξε ποτέ στοχευμένη αγροτική πολιτική και τέλος πάντων θα έπρεπε, αν μη τι άλλο, στον πολύ λαό να κάνει εντύπωση ότι οι πιο ισχυρές οικονομίες στον κόσμο έχουν πολύ ισχυρό πρωτογενή τομέα και πανίσχυρη κτηνοτροφία. Όλες οι ισχυρές χώρες. Εμείς σε 3 χρόνια δεν θα έχουμε καθόλου κτηνοτροφία και καθόλου πρωτογενή τομέα. Και ως όσο είναι αυτόν σωθήτο. Και οι επόμενες γενιές είναι το πρόβλημα. Εμείς με τον ένα ή τον άλλο τρόπο φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Τα παιδιά μας και τα παιδιά των παιδιών μας δεν έχουν κανένα μέλλον σε αυτή τη χώρα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το ζήτημα. Για πες μου πριν κλείσουμε, 1.120 άτομα περίπου κτηνοτρόφοι είσαστε. Εκτροφές αυτών των ζώων, μάλιστα. των ειδών. Οπότε μαζεύετε υπογραφές και προσπαθείτε να πάτε, κατάλαβα καλά, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα πάτε ή θα κάνετε απλώς μήνυση? Υπάρχουν διάφορες ιδέες στο τραπέζι αυτή τη στιγμή. Κάποιοι ξεκινήσαν μια πρωτοβουλία για να δούμε το θέμα μέσω των ευρωπαϊκών δικαστηρίων. Σας λέω, η άλλη ιδέα είναι να στραφούμε συγκεκριμένα κατά ένα τρόπο. Τέλος πάντων, αν μη τι άλλο αξιώνουμε, αν μη τι άλλο να μας πούν αν θα μας πληρώσουν, πότε και γιατί δεν μας πληρώνουν. Αν μη τι άλλο.
Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξέρετε, η Ιδίων τηλεόραση είναι κοντά σας. Ανά πάσα στιγμή κάνετε ένα τηλέφωνο και ξαναβγαίνουμε και να πιέσουμε και εμείς με τη μεριά μας να πούμε την αλήθεια, γιατί καταλαβαίνουμε πολλοί την κρύβουν την αλήθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη στον αγώνα σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τασκουνίδη. Να είστε καλά. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.